Καλησπέρα φίλες και φίλοι, σε ένα ακόμα βίντεο στο αγαπημένο σας κανάλι. Λοιπόν, αυτή τη φορά έχουμε μεγάλο unboxing. Θα δούμε αναλόγως για να βγει τεράστιο το βίντεο. Θα δούμε πόσα προϊόντα θα κάνουμε εδώ. Πάντως μια ματιά θα ρίξουμε σίγουρα σε όλα. Και άμα δούμε ότι βγαίνει πολύ μεγάλο θα τα μοιράσουμε και θα βγάλω άλλο ακόμα βίντεο. Ένα ακόμα βίντεο δηλαδή. Λοιπόν, ευχαριστώ για τα like, τα σχόλια και τις εγγραφές. Ανεβαίνουμε σιγά σιγά, πολύ σιγά βέβαια, αλλά δεν πειράζει. Θα φτάσουμε στο στόχο μας. Και λοιπόν, μετά που λέω, ξεκινάμε. Λοιπόν, να το, ένα ακόμα πακετάκι. Μεγάλο αυτή τη φορά. Το κοπίδι ξεχάσαμε, να το. Και πάμε να το ανοίξουμε. Τσακ. Και εδώ μέσα βλέπετε βγαίνουν όλα τα αντικειμενάκια. 2, 3, 4, 5, 6. Ανοίξαν εδώ μέσα κάποια. 7. Αυτό άνοιξε. 8, 9, 10. Αυτό θα πει unboxing. Έχουμε πάει σε άλλα επίπεδα πια. Χαμός, έχει γεμίσει ο τόπος πράγματα. Λοιπόν, πάμε να τα κάνουμε μια ανακατανομή. 1, 2, 3. Τσακ. Λοιπόν, ένα δευτερόλεπτο για εσάς, ένα λεπτό για μένα, για να τα συνεφέρω να τα βάλω λίγο στη θέση τους. Λοιπόν, έχουμε αυτό εδώ, φωτάκι, κλασικό στο κανάλι μας, πολύ απλό το συγκεκριμένο. Φορητό φίλτρο νερού. Αυτό εδώ για που σπάει το τζάμι σε περίπτωση ανάγκης και έχει και κόφτη ζώνης. Βρίσκουμε κρυμμένες κάμερες, το οποίο μπαίνει εύκολα στο κινητό, Type-C είναι στην άκρη. Αυτό εδώ, αυτοκόλλητα εντός εισαγωγικών σαν ράματα, ουσιαστικά βάζει στο τσιρό το πάνω και έχει δύο σατά εράπητα σφίγγης και κρατάει κλειστή την πληγή. Τραπεζάκι που μπαίνει πίσω από την οθόνη στην τηλεόρασή σας για να μπορείτε να βάλετε πράγματα και να εξοικονομήσετε χώρο. Αυτό εδώ δεν θυμάμαι. Μίνι μικροσκόπιο, θα το δούμε μαζί. Αυτό παρόμοιο με το άλλο που έβαλα στο βίντεο, με πολύμους δίλτους μέσα, μ' άρεσε και πήρα και ένα ακόμα παρόμοιο. Και αυτό εδώ, το οποίο καθαρίζει με υπερήχους κοσμήματα, δαχτυλίδια και άλλα βραχιολάκια. Θα το δοκιμάσουμε και αυτά. Λοιπόν, πάμε σιγά σιγά ένα-ένα να τα δούμε. Λοιπόν, πάμε πρώτα με αυτό. Το κλασικό φωτάκι μας. Micro USB φόρτιση βλέπω εδώ. Ανοίγει μπουκάλια, μικρό σε μέγεθος λέει, μαγνήτης από πίσω. Το κλασικό το καραμπίνερ αυτό που για να πιάνετε, αυτό εδώ. Και φως, για να δούμε. Βέβαια δεν είναι Type-C, αυτό λίγο μου τη δίνει, αλλά τι να κάνουμε, έχει καλώδιο μέσα, όχι, ό,τι να είναι. Type-C είναι. Τέλος πάντων, Micro USB γράφει εδώ πίσω, για κάποιο λόγο, αλλά Type-C. Δεν μας χαλάει, εννοείται δεν μας χαλάει, το προτιμάμε. Και για να το δούμε κιόλας, για το λόγο του αληθές, Type-C. Λοιπόν, στιβαρό, ωραίο, ικανοποιητικό κλειψάκι. Το καπάκι λίγο το βλέπω βέβαια, βγαίνει εύκολα. Για να δούμε, εντάξει. Οι προσδοκίες για 1,5 ευρώ νομίζω ότι καλύπτονται. Και το έχει αυτό έτσι εξέχει για να μπορούμε να το ανοίξουμε πιο εύκολα και καλά. Τέλος πάντων, αδιάβροχο δεν είναι, άρα δεν μας απασχολεί πόσο κρύβει τις θύρες. Έχει εδώ αυτό ψεύτικο. Πολύ μαλακό, πολύ φαίνεται ότι λίγα τα ψωμιά του θα είναι. Αυτό είναι για να στέκεται έτσι. Ωραιότατα. Φορτίζει από εδώ, μαγνήτης από εδώ. Έχω φέρει πολύ καλύτερα το ανοιχτήρι εδώ. Αυτό είναι πολύ απλό, έτσι ένα φωτάκι ρε παιδί μου. Για να το δούμε. Καλό φως. Ένα mode, δεύτερο mode. Και το κλασικό που αναβοσβήνει σε περίπτωση ανάγκης για να μας δίνει από μακριά. 3 mode. Απλό, λιτό και απέριτο. Και το καλωδιάκι του μέσα εννοείται κλασικά. Πάει στην άκρη αυτό. Πάμε από τα απλά. Αυτό εδώ το έχω δει εδώ και καιρό και ήθελα να το τσιμπήσω. Το κρικάκι του για να το βάλουμε στα κλειδιά που έχει μέσα. Λοιπόν, αυτό εδώ το πιέζεις. Αν το πιέσεις τέρμα μέσα και το απελευθερώσεις, άμα το πατήσεις δηλαδή τέρμα μέσα, τώρα εδώ μου χάλα το τραπέζι, κάνει μια χρακ, έχει μέσα μια πολύ λεπτή γραμμού σαν μεταλλικό εξογκωματάκι, το οποίο κάνει κράου και σπάει
τέτοιο, σπάει το τζάμι, ώστε να μπορέσετε να βγείτε σε περίπτωση ανάγκης από το αυτοκίνητο. Και αυτό εδώ έχει αυτήν εδώ την ασφάλεια, η οποία βγαίνει. Για να δούμε, θα το βρω πιο γρήγορα από ότι βρήκα στο σογεδάκι το άλλο. 2000 years later. Ωραία, λοιπόν αυτό δεν έχει κόλπο, απλά το τραβάς, θα βάζεις δύναμη. Και χαράκα έτσι το περνάς μέσα από τη ζώνη και την κόβει. Και μετά το ξαναβάζετε αυτό για λόγους ασφαλείας υπάρχει αυτό εδώ και εννοείται για να κρεμιέται, γι' αυτό βγαίνει και δύσκολα. Γιατί αυτό εδώ το περνάτε από εδώ μέσα και το έχετε πάνω στα κλειδιά σας. Και ανά πάσα στιγμή κυριολεκτικά μπορεί να σας σώσει αυτό εδώ το κατσετάκι. Πάει και αυτό. Τσακ μπακ προχωράμε για να δούμε, θα τα προλάβουμε σαν βίντεο όλα. Επόμενο, εδώ. Αντίστοιχο με το άλλο που έκανα σε προηγούμενο βίντεο, είναι με πολύτιμους λίθους το συγκεκριμένο. Ακριβώς πίσω την ψαχνιά την κλασική που έχουμε, που είχε και στο άλλο που έγραφε, πρέπει να είναι και το ίδιο. Α, όχι, δεν γράφει το ίδιο. Έλα. Ωραία. Ναι, beauty, crystals and gemstones, ωραία, πετράγια το κλασικό. Και εδώ μπορείτε να δείτε όλα τα πετράδια που έχει, όπως και το άλλο παρόμοια έχει μέσα. Αυτό ανοίγει κιόλας, έτσι, πολύ ωραίο. Φαίνεται λίγο η κόλλα βέβαια, που είναι κολλημένα. Φαίνεται, δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα, ναι φαίνεται. Αλλά εντάξει, και αυτό κάτω από 2 ευρώ, 1,70 είχε, εδώ συζητάμε, είναι πολύ ωραίο, διακοσμητικό, το βάζετε έτσι, πάρα πολύ ωραίο, τίμιο. Για αυτούς που γουστάρουν πολύτιμους λίθους, κρυστάλλους και τέτοια φάση. Λοιπόν, πάμε εδώ τώρα. Αυτό εδώ γράφει ψιλοδιαλυμένη συσκευασία, αλλά τι να κάνουμε. Ναι, detecting, ωραία. Τι είναι αυτό εδώ, μικροσκοπιάκι είναι από ό,τι θυμάμαι, κοιτάς από μέσα. Πρέπει να έχει και μπαταρίες βέβαια αυτό, δεν υπάρχει σαν επαναφορτιζόμενο. Για να δούμε, έχει μέσα μπαταρίες. Λοιπόν, αυτό εδώ το μικροσκοπιάκι όπως είπαμε, εδώ ανοίγεται μέσα, έχει μπαταρίες. Αυτές τις κλασικές των ορολογιών παίρνει. Έχει κλειστό εδώ, έχει ένα διακοπτάκι μικρό. Αριστερά αν το κάνετε έχει UV φως, το οποίο είναι και για τα νομίσματα για να βλέπετε αν είναι πλαστά ή όχι. Και εδώ έχει λαμπάκια. Εδώ μπαινοβγαίνει αυτό για να δείτε πιο κοντά, πιο μακριά πώς θέλετε να εστιάσετε. Και ουσιαστικά βάζετε έτσι εδώ, ανοίγετε το φωτάκι και μπορείτε να παρατηρήσετε. Πολύ απλό, πολύ πρόχειρο και λογικά και αυτό στο 2 ευρώ είχε. Εντάξει, λίγο την άνεσα κατασκευή σαν τέτοιο, πολύ πλαστικούρα και αυτά το βλέπω το συγκεκριμένο. Αλλά εντάξει, αν θες να παρατηρήσεις κάτι πρόχειρο και να μην κουβαλάς εξοπλισμό και τέτοια, θα την κάνει τη δουλειά του. Το συζητάμε, βλέπεις για να δεις κάτι έτσι λίγο πρόχειρα. Θα βολευτείς, δεν θα έχεις θέμα δηλαδή. Σίγουρα. Και αυτό. Πάει και αυτό, πολύ απλό. Εντάξει, δεν είχα προσδοκίες γι' αυτό εδώ. Απλά το πήρα πιο πολύ από περιέργεια γιατί το διαφήμιζε πολύ ωραία. Εντάξει, δεν ήταν βέβαια όπως η διαφήμιση full. Αλλά εντάξει, για πολύ μικρές παρατηρήσεις, κάτι πολύ χαλαρό, θα την κάνει τη δουλίτσα του. Λοιπόν, πάμε σε αυτό εδώ που είναι το κοπηδάκι. Να το δούμε γιατί αυτό πράγματι δεν θυμάμαι τι είναι. Α, όχι, εντάξει, δεν χρειάζεται το κοπηδάκι. Μπορούμε να το δούμε. Ανοίξουμε. Ωραία. Αυτό εδώ κατά πάσα πιθανότητα δεν θα το δούμε σε αυτό το βίντεο, γιατί είναι θα σας εξηγήσω γιατί θα το δούμε. Είναι για να μπορούμε να ξαναχρησιμοποιήσουμε τους ολοκαθαριστήρες. Ουσιαστικά τρώει, το περνάτε έτσι με τους ολοκαθαριστήρες στην άκρη όπως δείχνει εδώ στη φωτογραφία, το περνάτε και ουσιαστικά ξύνει τη μια μελεβεριά που έχει φαγωθεί και μπορείτε να ξαναχρησιμοποιήσετε τους ολοκαθαριστήρες. Λέει ότι δίνει ζωή άλλες 2-3 φορές σίγουρα από όσο θα σας έβγαζε, σαν να έχετε πάρει 3 ζευγάρια. Το συγκεκριμένο έκανε 4,5 ευρώ έκανε. Μπάσιους εταιρεία έχω πάρει και άλλα πολλά προϊόντα της. Είναι φτηνή κινέζικη, αλλά από τις γνωστές, δηλαδή θα την κάνει τη δουλειά του σίγουρα. Αυτό εδώ θα το δούμε σίγουρα σε άλλο βίντεο, το οποίο θα το χρησιμοποιώ και όλα στο αυτοκίνητό μου για να δούμε πράγματι τη διαφορά που κάνει στους ολοκαθαριστήρες. Εδώ θα το ανοίξω απλά για να το ρίξω μια ματιά πως είναι μέσα, μόνο για το unboxing που λέμε. Δεν μπορούμε να το τεστάρουμε, θα το τεστάρουμε και μετά θα το χρησιμοποιήσουμε. Α, πολύ ωραίο, μικρούλικο, κυριολεκτικά τέτοιου μεγέθους, χωράει στην παλάμη του χεριού, έχει και το μπρελοκάκι του και αυτό δείχνει ουσιαστικά ότι το περνάμε από εδώ μέσα έτσι, τους ολοκαθαριστήρες, τσακ τσακ, αφού τους καθαρίσουμε καλά βέβαια πρώτα,
και μετά και τους καθαρίζει. Αυτό έχει ωραίο, είναι μεταλλικό, πολύ premium. Αυτό που σας είπα, η Basus είναι καλή, ωραία εταιρεία. Είναι προδιαγραφών Blitzproof, λίγο πιο κάτω βέβαια, αλλά έχει ωραία προϊόντα και είναι πράγματι, δηλαδή έχει αίσθηση αλουμινίου, όπως το λένε, μεταλλικό. Είναι πολύ ωραίο, πολύ ωραία αφή και φαίνεται ότι είναι καλό αντικείμενο, έχει και ένα βάρος. Και γι' αυτό εντάξει, δεν είχε και ένα 2 ευρώ όπως είχαν τα άλλα, αυτό και 4 ευρώ, 4,5. Και από τις δύο μεριές γράφει εδώ ότι μπορούμε να αξίσουμε την επιφάνεια. Μεταλλικό, αυτό γράφει και το γράφει και εδώ κιόλας, για το λόγο τα αληθές. Και μέσα σε 30 δευτερόλεπτα γράφει ότι μπορούμε να καθαρίσουμε τους ελαιοκαθαριστήρες μας. Αυτό το δοκιμάσουμε, είπαμε, στην πράξη, επί το έργο που λέμε. Λοιπόν, δεν χωράει τίποτα πια εδώ, γίνεται ένας πανικός. Το αφήνω αυτό εδώ προς το παρόν και βλέπουμε αυτό εδώ. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι ένα πολύ ωραίο τρόπος για να μπορέσετε να εξοικονομήσετε χώρο. Έχετε γεμίσει το σαλόνι σας, δεν χωράνε άλλα πράγματα στο επιπλάκι, στο επίπεδο της τηλεόρασης. Λοιπόν, το συγκεκριμένο καταρχήν είναι carbon έτσι ωραίο, πλαστικό, και έχει αυτά εδώ τα ποδαράκια, τα οποία μην τα χαλάσουμε. Λοιπόν, έχει αυτό εδώ που ξεσφίγγει και εδώ αυτό κουνιέται ωραία. Μπορούμε να το βάλουμε έτσι, βρίσκουμε τη θέση που μας βολεύει, αντίστοιχα και από εδώ, το κοιτάμε να είναι ίσιο και τα σχετικά. Τσακ, βάζουμε που μας βολεύει, εδώ, το σφίγγουμε και αυτό έτσι όπως είναι η τηλεόραση έτσι, πείτε πως είναι έτσι εδώ, ωραία, εδώ θα το δώσουμε το παράδειγμα. Πείτε πως εδώ, αυτό είναι η άκρη της τηλεόρασης. Θα πιάσει στην άκρη εδώ, αυτό εδώ το πράγμα, και αυτό εδώ θα ακουμπήσει στην πλάτη της τηλεόρασης και θα κρατιέται στον αέρα. Και έτσι θα μπορείτε εδώ πάνω να βάλετε μικροπραματάκια. Κάτι, το TV box σας θα χωρέσει σίγουρα, κανένα τηλεκοντρόλ μικρό και έτσι θα κερδίσετε χώρο. Ωραίο, μπαίνει πίσω την τηλεόραση. Αν καταφέρω θα βάλω καμιά φωτογραφία μόλις τη βάλω στη δικιά μου την τηλεόραση, εδώ στο βίντεο εδώ δίπλα, ώστε να το καταλάβετε ακριβώς. Αλλά είναι πολύ απλό, πολύ εύκολο. Και αυτό στο 3 ευρώ είχε έξτρα χώρο σε ένα έξτρα μικρό τραπεζάκι. Μια χαρά, Κυρίλε, πολύ καλό. Λοιπόν, πάει και αυτό εκεί. Αρχίζει και χρειαζόμαστε μεγαλύτερο τραπέζι για τέτοια μεγάλα unboxing που θα γίνονται, γιατί δεν μας χωράμε πια εδώ, δεν γίνεται δουλειά. Λοιπόν, αυτά. Φίλοι μου, αυτό ήτανε. Ένα ακόμα μεγάλο unboxing έφτασε στο τέλος του. Ακριβώς το ίδιο θα πω. Όλα αυτά ήταν με τον τρόπο που έδειξε στο προηγούμενο βίντεο. Σε εκείνη τη συγκεκριμένη καρτέλα, αν μπείτε και μπαίνετε και τσεκάρετε προϊόντα από το AliExpress, θα μπορέσετε να τα πάρετε πολύ φθηνότερα από το απλά αν μπείτε στην αρχική σελίδα του. Στην επιλογή που λέει $1,99 και λέει πάνω από 3 αντικείμενα έχει free shipping, τζάμπα μεταφορικά δηλαδή, θα μπορέσετε ό,τι βρείτε σε εκείνη την καρτέλα να το προσθέσετε, maximum έχει 10 προϊόντα, και θα μπορέσετε να κάνετε από εκεί τις αγορές σας πολύ φθηνότερα από ό,τι από την απλή σελίδα την αρχική. Δεν θα βρείτε όλα τα προϊόντα εκεί, έχει κάποια προϊόντα που όμως βλέπετε ότι είναι για όλα τα γούστα. Κυριολεκτικά όσα έχω κάνει μέχρι τώρα, τα περισσότερα, το αναφέρω στο βίντεο όταν είναι με αυτόν τον τρόπο που τα έχω πάρει, είναι αυτά εδώ που βλέπετε. Βλέπετε, έχει για όλα, από επιδέσμους, για ώρα ανάγκης, για καθαριστές, για ελαιοκαθαριστήρες, φώτα, για ώρα ανάγκης, μικροσκόπια, φίλτρα νερού, έχει πάρα πολλές για όλα τα γούστα επιλογές, και πιστεύω ότι όλοι θα βρουν κάτι εκεί που να τους αρέσει, δεν υπάρχει περίπτωση. Και ουσιαστικά ο τρόπος για να εμφανίζονται πράγματα της επιλογής σας είναι το κλασικό. Θα μπαίνετε, αν μπείτε και δείτε ότι σας αρέσουν αυτά εδώ, θα σας πετάει 3 διαφορετικά τέτοια. Ή αν σας αρέσουν τα φωτάκια αυτά εδώ που έχω φέρει και παρόμοια στο κανάλι, αν επιλέξετε ένα τέτοιο και το δείτε, θα σας πετάξει παρόμοια τέτοια. Το κλασικό, πως δουλεύουν όλα, που τσεκάρουν ανάλογα τι βλέπουμε και τι πατάμε, μας τα πετάει. Έτσι θα μπείτε, θα σκρολάρετε, θα βλέπετε προϊόντα και κατηγορίες που σας αρέσουν, και μετά θα μπαίνετε σε αυτή την κατηγορία που σας είπα, και με αυτόν τον τρόπο θα μπορείτε να παίρνετε το ίδιο αντικείμενο πολύ φθηνότερα σε εκείνη την καρτέλα. Τώρα, για ποιο λόγο το κάνουν αυτό και δεν το έχουν τσεκάρει, τι να πω, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Δηλαδή, πράγμα κάνει εντύπωση. Δηλαδή, άμα δεν το παρατηρήσει αυτό, μπορεί αυτό εδώ να πάει να το πάρει για ένα 4 ευρώ, ενώ το πήρα 1,5 ευρώ. Δεν υπάρχει λόγος. Με αυτό το απλό τρόπο, δεν το λέω και καν κολπάκι, είναι θέμα αν το παρατηρήσει ο άλλος ή όχι.
μετά από ψάξιμο πολύ το βρήκα και δεν υπάρχει λόγο να σπαταλάτε τσάμπα λεφτά. Λοιπόν, τώρα από κάποια αντικείμενα από εκεί μέσα μπορείτε να καταλάβετε ποια αξίζουν, ποια δεν αξίζουν. Όλα αυτά που φέρνω, τα 2 τελευταία βίντεο που φέρνω στο κανάλι μου είναι αυτά. Γενικά, όποιο unboxing έχω κάνει μέχρι τώρα στο κανάλι είναι από εκείνα τα προϊόντα. Από εκεί. Τα μεγάλα τα unboxing που βλέπετε το πανίκο τη σακούλα. Και αυτό εν ολίγης. Με αυτόν τον τρόπο μπορείτε εύκολα να πάρετε τέτοια αντικείμενα και να καταλήξετε σε αυτά που σας αρέσουν. Γιατί στην αρχή θα σας πετάει για πολύ random. Αλλά όσο βλέπετε κάποιο θα σας πετάει συγκεκριμένες κατηγορίες πράγματα. Λοιπόν, άμα το απογελώ γιατί τεράστιο αυτό το βίντεο. Αυτά ήτανε τα αντικείμενα. Ελπίζω να σας άρεσαν. Άμα θέλετε κάποιο συγκεκριμένο, μου γράφετε κάτω στα σχόλια ή τι άλλο θέλετε με προτείνετε να κάνω στο κανάλι μου. Είπαμε γι' αυτό εδώ θα έχουμε άλλο βίντεο για το καθαριστή των ηλιοκαθαριστήρων. Αυτό είναι αυτά. Like αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε μια εγγραφή και συνεχίζουμε δυναμικά. Καλή συνέχεια, πάμε δυνατά.